Πάμε να καλωσορίσουμε την Νίκη και τον Κωνσταντίνο. Γεια σας, παιδιά. Χαίρετε. Γεια σας, χαίρετε από Θεσσαλονίκη. Μα πού βρεθήκατε Θεσσαλονίκη? Βλέπουμε στα κοινωνικά σας δίκτυα, είστε συνέχεια σε κίνηση. Ευχαριστούμε γιατί που μας περιμένατε για την αναμονή. Είσαστε εκεί πέρα στο Λευκό Πύργο μπροστά. Ναι, τηλεμεταφερόμαστε από το ένα μέρος στο άλλο. Για εξηγήστε μας λίγο τη φάση. Τι είναι αυτό που κάνετε ακριβώς? Κοιτάξτε, εγώ είμαι μαθηματικός, εργάζομαι διαδικτυακά με μαθητές από την Αγγλία, το οποίο μας επιτρέπει να ταξιδεύουμε μόνιμα. Η Νίκη διαχειρίζεται τις σελίδες μας στο Facebook, Instagram, YouTube, TikTok κλπ. Και μοιραζόμαστε τις περιπέτειες που ζούμε ταξιδεύοντας μόνιμα στον κόσμο με τους ανθρώπους που μας ακολουθούν. Με πλέον εκατομμύρια ανθρώπους που ακολουθούν το ταξίδι μας και ενδιαφέρονται να μάθουν τι κάνουμε στον κόσμο. Πάντως είναι πολύ ενδιαφέρον διότι βλέπουμε και διαφορετικές πόλεις και διαφορετικές χώρες, αλλά και τις συνήθειες της ζωής κάποιων εργαζομένων που βρίσκονται συνέχεια σε κίνηση, όπως είστε εσείς. Πώς τα καταφέρνετε? Συνήθως δραστηριοποιούμαστε στη Λατινική Αμερική. Τα τελευταία 2 χρόνια επισκεφτήκαμε την Αργεντινή, τη Βραζιλία, την Κολομβία, Εκουαδόρ, Παραγουάι. Δεν ξέρω αν ξεχνάω κι εγώ κάποια πλέον, το Περού. Και τώρα ήρθαμε στην Ελλάδα, επιστρέψαμε για 3 μήνες ουσιαστικά που επισκεφτήκαμε αρκετά μέρη. Και τώρα σκοπεύουμε να μεταβούμε πάλι στη Λατινική Αμερική. Σε 3-4 μέρες θα είμαστε πάλι Λατινική Αμερική και θα συνεχίσουμε από εκεί. Αλήθεια? Το πώς θα καταφέρνουμε δεν το γνωρίζουμε ούτε εμείς οι ίδιοι. Απλά το ένα φέρνει το άλλο και επειδή έχουμε θυστεί κιόλας λιγάκι στα ταξίδια, συνεχίζουμε έτσι όπως έχουμε ξεκινήσει, έτσι όπως έχουμε συνηθίσει και έτσι όπως ξέρουμε. Κάνατε και το πέρασμά σας από την Κύπρο, έτσι σας εντοπίσαμε εμείς και σας μάθαμε εδώ στην Κύπρο περισσότερο, διότι ήσασταν συνέχεια κάθε μέρα σε ένα διαφορετικό μέρος. Πώς σας φάνηκε η χώρα μας? Είναι υπέροχη η Κύπρος, ήταν υπέροχη και η εμπειρία μας. Χαρήκαμε πάρα πολύ που ήρθαμε και βιώσαμε την κυπριακή φιλοξενία. Μάθαμε πολλά πράγματα τόσο για την ζωή των Κύπριων αυτή τη στιγμή, όσο και για την ιστορία. Κάτι το οποίο μας συγκίνησε αρκετά, ιδίως όταν επισκεφθήκαμε την κατεχόμενη Κερίνια. Πήγατε και στα κατεχόμενα μας μέρη, προφανώς. Ναι. Ναι, ήταν ένα πολύ συγκινητικό ταξίδι όταν επισκεφθήκαμε την Κερίνια και ήμασταν πολύ τυχεροί που μας φιλοξενούσε, μας ξαναγούσε η Χρυσάνθη Χίζα και άλλοι άνθρωποι στην Κύπρο. Μας πήγανε στα σπίτια τους, στα πρώην σπίτια τους και μας γύρισαν σε πάρα πολλές πόλεις, στον Ακάμα, στη Λευκοσία, στη Λάρνακα, στη Λεμεσό, στην Πάφο, στην Αγιάνα, παντού. Καλά, πώς τα καταφέρνετε εντωμεταξύ και προγραμματίζεστε? Κάθε πόσες μέρες αλλάζετε σπίτι και κάθε πόσες μέρες αλλάζετε χώρα? Κατά μέσο όρο αλλάζουμε σπίτι ανά 4 ημέρες και χώρα ανά 2 με 3 μήνες, όσο μας επιτρέπει δηλαδή η τουριστική βίζα όταν επισκεφτόμαστε μια χώρα. Ναι. Να πούμε ότι τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε αλλάξει περίπου 170 με 180 σπίτια. Αλίμονο, φοβερό. Άρα τώρα τα σχέδια τη λένε Λατινική Αμερική και συνεχίζετε τις περιπέτειές σας, έτσι? Δεν είναι λίγο δύσκολο και με τη διαφορά της ώρας και με την κούραση και με τις ανάγκες που Πολύ υπάρχουν? καλή ερώτηση. Αυτό είναι το εύκολο. Οι περισσότεροι πελάτες του Κωνσταντίνου βρίσκονται στην Αγγλία και αυτός είναι ο βασικός λόγος που πρέπει να βρισκόμαστε στη Λατινική Αμερική, έτσι ώστε να βολεύουν τα ωράρια. Γιατί πλέον ο Κωνσταντίνος δουλεύει μέχρι τα μεσάνυχτα το βράδυ. Γιατί οι μαθητές του βρίσκονται στην Αγγλία, θέλουν μαθήματα μετά το σχολείο τους, που εκεί είναι 5-6 ώρα, που εδώ σημαίνει ότι αρχίζουν κατά τις 9 η ώρα τα μαθήματα. Ναι, δηλαδή ουσιαστικά πηγαίνουμε σε μεγάλο βαθμό στην Αμερική, Λατινική Αμερική, για να μπορέσω να εργάζομαι το πρωί αντί να εργάζομαι το απόγευμα ή το βράδυ που θα έπρεπε να ήταν εδώ, ας πούμε, στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Εγώ σχολάω τα μεσάνυχτα και δεν μας εξυπηρετεί καθόλου αυτό το ωράριο. Μάλιστα. Βέβαια δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος. Μας αρέσει και το ζεστό κλίμα, το καλοκαίρι. Θέλουμε να εξερευνήσουμε όλες τις χώρες της Λατινικής Αμερικής και στη συνέχεια, ποιος ξέρει, ίσως πάμε και Ασία, Αφρική. Δεν έχετε πάει ακόμα Αφρική και Ασία? Όχι, είναι απαγορευτικά τα ωράρια δυστυχώς, η διαφορά ώρας. Μάλιστα. Κατανοητό. Τώρα, digital nomads, δηλαδή ψηφιακοί νομάδες σημαίνει αυτό. Είναι αυτό που κάνετε, έτσι, αλλάζετε συνεχώς και δεν έχετε μια σταθερή βάση. Είναι μια τάση που ανεβαίνει στους νέους σήμερα. Πολλοί σκέφτονται να το κάνουν διότι γνωρίζουν και τον κόσμο, μπορεί να έχουν και καλύτερα οικονομικά ωφέλη. Τι συμβουλεύετε κάποιον ο οποίος θα το σκεφτόταν? Ήδη υπάρχουν 40 εκατομμύρια διαδικτυακοί νομάδες. Μιλάμε για μια τεράστια κινητή χώρα που μετακινείται σε όλο τον πλανήτη και κυμαίνεται να αυξηθεί αυτός ο αριθμός. Ναι, εκτιμούν ότι θα φτάσουμε τα 90 εκατομμύρια μέχρι το 2030. Όσον αφορά το πώς μπορεί κάποιος να αρχίσει, η συμβουλή είναι να μάθουμε καλά αγγλικά από τη στιγμή που θέλουμε να συνεργαστούμε με ανθρώπους από το εξωτερικό, αλλά φυσικά και μια εργασία η οποία, μάλλον μια κατάρτιση τεχνική η οποία μπορεί να οδηγήσει σε μια εργασία που πραγματοποιείται διαδικτυακά.
Υπάρχουν αμέτρητα επαγγέλματα. Το πιο απλό θεωρώ ότι είναι η διδασκαλία. Μάλιστα. Από τη στιγμή που κάποιος γνωρίζει, για παράδειγμα, τη μητρική του γλώσσα και τα αγγλικά, μπορεί να μεταφράσει κατά τη διάρκεια του μαθήματος και να διδάξει ουσιαστικά αυτή τη γλώσσα. Και μετά μπορούμε να περάσουμε σε πολλά άλλα πράγματα, γραφιστική, data science, λογιστική. Έχουμε αμέτρητες εργασίες, στήσιμο ιστοσελίδας. Αρκεί να το ψάξετε, αν μπείτε για παράδειγμα στο Fiverr με 2r.com, θα δείτε ανθρώπους που εργάζονται εκεί διαδικτυακά, τα ορομίστια τους, τα πάντα, για να πληροφορηθείτε, να καταλάβετε λίγο καλύτερα πώς κινείται η αγορά. Οι content creators, όπως αυτά που κάνω εγώ. Γιατί Σωστό. εγώ ανεβάζω πάρα πολλά βιντεάκια καθημερινά σε 4 πλατφόρμες. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Μπορούν να μας βρουν με το όνομα Haha Nomads. Χάχα όπως το γέλιο. Γιατί πάντα γελάμε στη ζωή μας σε οποιαδήποτε δυσκολία και αν βρεθεί μπροστά μας. Σας βλέπουμε, Και δεν nomads, είναι. Είστε χαμογελαστοί πολύ. Όπως οι νομάδες. Haha Nomads. Haha Nomads, λοιπόν. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνεχίστε αυτό που κάνετε, είναι εξαιρετικό. Σας παρακολουθούμε και να το ξέρετε και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Καλή συνέχεια. Έγινε. Γεια Καλή σας. συνέχεια. Γεια σας. Καλά ταξίδια να ευχηθώ.